Είναι Σάββατο βράδυ. Αύριο έχω πεζοπορία 11 χιλιόμετρα στο βουνό, στην ευρύτερη περιοχή της Πτερούντας Λέσβου. Πάμε να δούμε επιγραμματικά τι βάζω μέσα στο σακίδιό μου όταν ετοιμάζομαι να πάω για πεζοπορία. Ξεκινάω με μια λαξιά ρούχων, η οποία θα μπει κάτω-κάτω στην τσάντα, για να μην με ενοχλεί όταν θα ανοίγω και θα κλείνω για να πιάνω διάφορα πράγματα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Θα συνεχίσω με πορτοφόλι, ένα νεσεσέρ με διάφορα χάπια, παυσίπονα και διάφορα άλλα που μπορεί να χρειαστώ. Ένα μαχαιρικό και κεντελιακή προσώπου, δεν ξέρω, έχω δίλημμα να τα πάρω ή όχι. Από την άλλη, σιγά το χώρο που πιάνουνε, ας τα πάρω. Και τα δύο θα μου φανούν χρήσιμο, πιστεύω. Το φορτιστή μου. Κάπου θα μπει και ένα ενυδατικό χιλιών. Τα γυαλιά ηλίου μου. Χαρτομάντιλα και υγρά μαντιλάκια. Σνακ για ενέργεια καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής. Μπανάνα και μέλι, τα δύο πιο must. Και δύο νεράκια, γιατί την προηγούμενη φορά είχα πάρει ένα και τον μου τελείωσε διψούσα.